φταίει και δεν περνάμε πια καλά. Το σεξουαλικό δεν είναι η αιτία του προβλήματος. Θες να το λήξουμε? Αφού μέσα σου δεν είχε λήξει η ιστορία. Για τον Πάνο δεν είχε λήξει, όχι για μένα. Μπορεί. Όχι μπορεί. Ο Πάνος είναι... καλό παιδί φαίνεται. Κάρμεν! Μεθαύριο φεύγει. Θα την πόσο να ξέρω να ησυχάσεις και αυτή και εγώ. Τα σκυλιά είναι ευθύνη. Φύγες ταυτιστεί μαζί της. Ήσουν φάση me too. Εντάξει, δεν είχα καταλάβει πόσο μεγάλη ευθύνη ήταν. Έκανε παρεμβόλες στο μητρικό μου ένστικτο. Το μόνο που είχες ανάγκη ήταν να βρεις τον επόμενο γκόμενο. De mi plié. Voilà. Αν την ήθελες πραγματικά θα την είχες κρατήσει. Συγγνώμη από αυτό που μου τυχαίνουν καλές περιπτώσεις. Όση αγάπη και να σου δώσω εγώ, για σένα η γκόμενη θα είναι πάντα προτεραιότητα. Ποια μόνα δεν έχει νιώσει ντροπή για το παιδί της? Σωστά.